Γεια σας παιδιά, ονομάζομαι Cactus. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε τα δικά σας ρούχα για το 5M. Αρχικά το πρώτο πράγμα που θα χρειαστείτε είναι να κατεβάσετε το OpenIV. Θα έχω το link κάτω στο description. Πατάτε εδώ πέρα, τέλος πάντων το κατεβάζετε, είναι πολύ απλή διαδικασία. Το προγραμματάκι είναι πολύ ελαφρύ, μπορείτε να το τρέξετε. Στη συνέχεια, μόλις κατεβάσετε το OpenIV και το σετάρετε, μπείτε στο Discord server μου. Μόλις μπείτε στο Discord server, πηγαίνετε εδώ κάτω που λέει Video Templates, πατήστε εδώ πέρα που λέει Schema Tutorial και θα κατεβάσετε αυτό εδώ το RAR αρχείο που σας έχω ετοιμάσει. Μόλις το κάνετε αυτό, το τραβάτε στην επιφάνεια εργασίας σας, το κάνετε extract. Το έχω ήδη 2 φορές, γι' αυτό θα το γράψετε. Λοιπόν, μόλις σας κατεβεί μπορείτε να το ανοίξετε και θα παρατηρήσετε πως έχει 3 αρχεία. Αυτά τα OpenIV που βλέπετε που έχουν το σηματάκι της OpenIV, μην τα πειράξετε, θα ασχοληθούμε με αυτό στην αρχή. Ανοίξτε το Photoshop ή οποιαδήποτε άλλο πρόγραμμα έχετε, εγώ προτείνω το Photoshop. Πατήστε File, Open και πηγαίνετε στο φάκελο που μόλις κάνετε extract και ανοίξτε αυτό εδώ που λέει Ski Mask Template. Μόλις το κάνετε αυτό, θα παρατηρήσετε πως υπάρχει μια μάσκα στο Photoshop σας. Αυτό είναι η βάση σας, θα έλεγα. Σας βοηθάει να δείτε που βρίσκεται το κάθε τι πάνω στη μάσκα και γενικά έτσι να ξέρετε που βρίσκεστε όταν φτιάχνετε designs. Πατάμε Ctrl-Shift-N, κάνουμε ένα νέο layer. Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα της μάσκας. Για να το κάνουμε αυτό πολύ απλά επιλέγουμε όλο το μέρος και με το κουβαδάκι βάζουμε ό,τι χρώμα θέλουμε. Θα κάνω μια μόλις το κάνετε αυτό μπορείτε να πιάσετε το layer, να το πάτε προς τα πάνω και να δείτε που βρίσκεστε για να φτιάξετε τη μάσκα. Όπως είπα θα κάνω κάτι απλό, πολύ απλά. Εγώ απλά θα βάλω εδώ πάνω το όνομά μου, τίποτα περίεργο, το μικρύνω λίγο. Ωραία. Μόλις τελειώσετε εσείς με το design σας, που δεν χρειάζεται να είναι έτσι, είναι τόσο απλό, πατήστε αυτό το ματάκι για να φύγει η μάσκα που είναι η βάση σας, για να ξέρετε που βρίσκεστε. Κάντε file, save as και κάντε το save σαν ένα png. Ονομάστε ό,τι θέλετε. Θα σας πρότεινα να βάζετε σε φακέλους ό,τι φτιάχνετε, για να απλά μόνο και μόνο για να ξέρετε που βρίσκεται το καθένα. Συνέχεια ανοίξτε το OpenIV. Όταν ανοίξετε, αντικρίσετε μπροστά σας όλα αυτά τα αρχεία, μην πανικοβληθείτε. Πολύ απλά πιάστε το φάκελο που σας είπα να κατεβάσετε από το Discord και σύρετε τον εδώ πέρα στα αριστερά. Θα εμφανιστούν αυτά τα λίγα μόνο. Στη συνέχεια ανοίξτε το YTD file, πατάτε replace, βάζετε αυτό που φτιάξαμε, κάνετε save, πατάτε σε αυτό εδώ το YTD και βλέπετε τη μάσκα σας, αυτό που φτιάξετε μόλις τώρα στο Photoshop. Αυτό ήταν πολύ απλό, μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά designs, όπως π.χ. εγώ έχω κάνει και για άλλα ρούχα που θα τα καλύψω σε άλλο βίντεο πώς να τα κάνετε και αυτά, όπως αυτήν εδώ τη μάσκα που έχω κάνει εγώ και πάρα πολλά άλλα. Αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας βοήθησα. Άμα έχετε οποιαδήποτε απορία, μπείτε στο Discord server μου, γράψτε στο General Help και θα χαρώ πολύ να σας